Γεια σας, είμαι η Μαρίνα Και εγώ είμαι η Άννα. και σήμερα σας καλωσορίζουμε στο podcast μας Tin Sisters. Θέλαμε εδώ και πολύ καιρό να κάνουμε podcast, γιατί όλοι οι φίλοι μας λένε όλη την ώρα γιατί δεν κάνετε podcast, γιατί δίνετε καλές συμβουλές και όλα αυτά, οπότε εδώ είμαστε. Είπαμε να το κάνουμε λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε σήμερα με το πρώτο μας θέμα. Με αφορμή κάτι που είδα στα social και που είναι στην επικαιρότητα, αποφάσισα λίγο σήμερα να ξεκινήσουμε αυτό το θέμα, που είναι αν ένας άνθρωπος είναι άνω των 50 και είναι μόνος του, αν θεωρείται περίεργος ή ότι έχει αποτύχει. Ναι, αυτά τα στερεότυπα που απλά θέλουμε να βάζουμε ένα τίτλο στους ανθρώπους, αν για τη δική μας γνώμη δεν έχουν πετύχει. Αλλά τι θα πει επιτυχία? Ποιος ορίζει την επιτυχία? Και γενικά, αν κάποιος είναι επιτυχημένος ή όχι, είναι υποκειμενικό. Για παράδειγμα, αν έχει πετύχει κάποιος στα επαγγελματικά του και έχει κάνει μια περιουσία, είναι επιτυχημένος. Έχει κάνει οικογένεια και έχει παιδιά και θεωρείται πετυχημένος. Η υγεία αν επηρεάζει από το στρες μέσω της δουλειάς ή αυτό που λέμε ότι δουλεύουμε πάρα πολύ και επηρεάζει την ψυχική μας υγεία, τότε δεν θεωρείται για μένα πετυχημένος αν δεν είναι καλά ψυχολογικά και πάσει από κατάθλιψη ή άλλα mental health problems. Που μπορεί να μην φαίνονται αυτά στην καθημερινότητα ενός ανθρώπου. Επιτυχημένος, ok, το καταλαβαίνω, αλλά πολλοί άνθρωποι απλά θέλουν να είναι μόνοι τους, ειδικά μετά από κάποια ηλικία, γιατί δεν μπορούν να συμβιβαστούν με κάτι λιγότερο από αυτό που θα ήθελα. Βασικά, αυτό που έχω παρατηρήσει και από εμένα με τον καιρό, με τα χρόνια, όσο μεγαλώνουμε, θεωρώ ότι δεν συμβιβαζόμαστε το ίδιο εύκολα, γιατί αρχίζουμε και έχουμε περισσότερο respect για τον εαυτό μας. Δηλαδή, τον σεβόμαστε και έχουμε πιο high expectations. Γι' αυτό δεν μπορούμε απλά να συμβιβαστούμε το οτιδήποτε που μπορεί σε μια νεότερη ηλικία να μας ένοιαζε και λέμε εντάξει, μωρέ, δεν πειράζει. Και γενικά, μετά από κάποια ηλικία, ξέρουμε τι θέλουμε. Ναι. Γιατί όσο είμαστε μικροί, απλά λέμε α, μου αρέσει αυτό, αλλά είναι αυτό που θέλω. Γενικά, Ναι. δεν χρειάζεται κάποιος να έχει οικογένεια για να είναι αρχικά πετυχημένος. Αυτό θεωρώ ότι είναι κάτι στερεότυπο στην Ελλάδα που βάζουν αυτές τις ταμπέλες, ο οικογενειάρχης ή η γεροντοκόρη για παράδειγμα. Πιο πολύ κιόλας θεωρώ ότι π.χ. ένας άντρας, αν είναι πετυχημένος και είναι μόνος του, είναι όλα καλά, αλλά αν μια γυναίκα αντίστοιχα, τότε της βάζουμε αυτή την ταμπέλα της γεροντοκόρης. Όσο να είναι σεξιστικό. Γενικά θεωρώ ότι οι γυναίκες, άσχετα με αυτό τον τίτλο της γεροντοκόρης, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι προτιμάμε να μένουμε μόνες μας, γιατί περνάμε καλά και μόνες μας. Δεν χρειαζόμαστε τους άντρες. Δηλαδή, αν είμαστε εμείς πετυχημένες για αυτά που θέλουμε εμείς να έχουμε στη ζωή μας, δεν χρειαζόμαστε άντρες. Και εγώ μια ζωή έλεγα, θα κάνω κάποια στιγμή οικογένεια και δεν θέλω κάποιον άντρα. Θέλω να έχω μόνη μου παιδιά. Και για μένα αυτό ήταν επιτυχία, γιατί δεν ήθελα κάποιον να μου ορίζει τη ζωή, τι θα κάνω, πώς θα το κάνω, γιατί φορώ αυτό, γιατί είμαι έτσι, γιατί κάνω αυτό. Αλλά με τον καιρό φυσικά κατάλαβα ότι υπάρχει και ο νορμάλο άνθρωπος, ο οποίος θα είναι δίπλα σου και ίσα ίσα θα σε στηρίζει και θα σου λέει ναι, κάνε αυτό, φόρα αυτό. Είμαι μαζί σου, σε στηρίζω. Ξέρεις, Ναι, θα σε κάνει push για να γίνεις κάτι καλύτερο, παρά να σε κρατάει πίσω δέσμιο και να σε υποτιμάει ή γενικά να σε κάνει να νιώθεις κατώτερός του. Γιατί υπάρχουν και αυτές οι πλευρές. Ναι, εντάξει, είναι πολύ μεγάλο γενικά αυτό το θέμα και θέμα συζήτησης. Το ότι έχεις φτάσει σε μια ηλικία και κάποιος θα σου πει αν είσαι πετυχημένος ή όχι, επειδή έχεις οικογένεια ή όχι. Είναι δικό σου θέμα, Ναι, γιατί έχεις κάνει είναι εσύ τις επιλογές σου και είναι η ζωή σου. Και αν γενικά θεωρείς κάποιες στιγμές ότι κάποια θέματα σε αφορούν ή ότι απευθύνονται σε σένα, όχι. Να μην ακούς, να μην επηρεάζεσαι, γιατί αν τα έχεις καλά με τον εαυτό σου, δεν μπορεί κανένας να σε ρίξει. Και το πιο βασικό θεωρώ είναι να μην συγκρίνεσαι με τους άλλους. Από τη στιγμή που υπάρχει σύγκριση, αρχίζει και η δυστυχία. Ένας χαρούμενος άνθρωπος είναι αυτός που συγκρίνεται μόνο με τον εαυτό του και ίσα ίσα βλέπει τη βελτίωσή του. Και έτσι μόνο μπορεί, πιστεύω, να είναι πραγματικά ευτυχισμένος κάποιος, αν δεν συγκρίνει τη ζωή του. Και γενικά αυτό το τι κάνει ο διπλανός μας πάντα. Αυτό πάντα στην Ελλάδα θεωρώ ότι είναι λίγο ξεπερασμένο πλέον, γιατί εμείς μένουμε στο εξωτερικό, αλλά στην Ελλάδα δυστυχώς ακόμα υπάρχει αυτή η νοοτροπία. Η πρώτη μας λοιπόν συμβουλή θα ήταν μη συγκρίνεσαι με τους άλλους. Το δεύτερο που θα έλεγα εγώ είναι απλά να πιστεύεις στον εαυτό σου, γιατί πάντα ο εαυτός σου θα είναι δίπλα σου. Μην τον υποτιμάς και να αγαπάς πραγματικά αυτό που είσαι. Γιατί αυτό που είσαι είναι οι επιλογές σου. Είναι πολύ βασικό να πιστεύουμε στις δυνατότητές μας, στον εαυτό μας. Αυτό που είπε και η Μαρή, να αγαπάμε τον εαυτό μας. Δεν μας πειράζει να είμαστε μόνοι μας. Δεν υπάρχει μοναξιά. Και γενικά, όταν αγαπάς τον εαυτό σου, πραγματικά είναι σαν να φοράς ένα αλεξίσφαιρο γυλαίκο και δεν μπορεί να σε επηρεάσει τίποτα γύρω σου. Ό,τι και να σου πούνε, όσο και να προσπαθήσουν να σε προσβάλλουν, δεν σε επηρεάζουν. Και αυτό νομίζω ερχόμαστε και στο τρίτο κιόλας point, να μην σε νοιάζει τι λένε οι άλλοι. Πιστεύω είναι λίγο αλληλένδετα, αλλά είναι και μια συμβουλή. Αδιαφορία. Μην ασχολείσαι, μην σε νοιάζει τι θα πούνε, τι θα κρίνουν. Ο τέλος να είσαι για εσένα ή για αυτούς, πάντα θα βρουν να πούνε κάτι γιατί έχει αυτό το αμάξι, γιατί φοράει αυτό το πράγμα, γιατί είναι μόνη της, γιατί είναι με αυτό, να συνέχεια άλλο γκόμενο. Ο κόσμος πάντα θα έχει να πει κάτι. Γενικά, όπως και να είσαι, ό,τι
και να έχεις, ό,τι και να είσαι, πάντα θα βρούνε κάτι που θα τους ενοχλεί σε σένα. Δεν ξέρω αν είναι ενόχληση ή απλά ζήλια, κριτική. Πάντα θα βρουν να πούν κάτι. Οπότε λοιπόν, όταν κλείνουμε τα αυτιά μας και δεν ακούμε και επικεντρωνόμαστε στον εαυτό μας, τότε πραγματικά όλη αυτή η ενέργεια που έχουμε μπορεί να διοχετευτεί σε κάτι παραγωγικό. Κάτι για εμάς, για τους στόχους μας. Γι' αυτό εγώ θα σε συμβουλέψω απλά αυτή την ενέργεια να την κρατήσεις και να γράψεις κάτω τι θέλεις να πετύχεις τον επόμενο μήνα, το επόμενο τρίμηνο, τον επόμενο χρόνο. Και έτσι θα είσαι συγκεντρωμένος σε αυτά που θες να πετύχεις εσύ και όχι σε αυτά που θέλουν οι άλλοι να πετύχεις. Και αυτό είναι πολύ βασικό να τους γράψεις. Αυτό είναι βέβαια ένα άλλο κομμάτι, το manifesting και όλα αυτά. Μπορούμε να το αναλύσουμε σε κάποιο άλλο επεισόδιο. Ισχύει. Αλλά όταν γράφεις τους στόχους κάτω, τους έχεις γραμμένους, τους ξέρεις και μπορεί μετά από ένα χρόνο να τους δεις και να πεις αχ, είχα όλα αυτά. Βέβαια, εγώ προτείνω να τους βλέπεις γενικά συχνά για να τιμήσεις τον εαυτό σου. Τι θες να πετύχεις. Ναι, κατεύθυνση θες να πηγαίνεις. Και πού θες να φτάσεις γενικά. Γιατί αυτός είναι ο στόχος της επιτυχίας, να το πω έτσι. Πού θες εσύ να φτάσεις. Γιατί πραγματικά δεν υπάρχει ταβάνι, δεν υπάρχει όριο πουθενά. Την επιτυχία λοιπόν την ορίζεις εσύ ο ίδιος. Τι είναι επιτυχία για σένα. Αφού λοιπόν εσύ αποφασίσεις τι είναι για σένα επιτυχία, γράψεις τους στόχους κάτω, τότε δεν σε νοιάζει θα πούν οι άλλοι. Δεν σε νοιάζει θα σε πούν πετυχημένοι ή όχι, γιατί έχεις πετύχει αυτά που εσύ θες για σένα. Αυτό είναι επιτυχία λοιπόν. Και ευτυχία παράλληλα. Συμφωνώ απόλυτα. Νομίζω ότι αυτό που δεν είπαμε είναι τι είναι για εμάς τις ίδιες η επιτυχία. Για μένα επιτυχία είναι να είσαι ευτυχισμένος και να μην σε επηρεάζει τίποτα γύρω σου. Να κοιτάς τον εαυτό σου ουσιαστικά. Για μένα η επιτυχία είναι η ελευθερία. Να νιώθεις πραγματικά ελεύθερος. Και πώς νιώθεις ελεύθερος είναι όταν είσαι ξέγνιαστος. Και δυστυχώς στις μέρες μας όλοι τρέχουμε από εδώ από εκεί, οι ρυθμοί είναι πολύ γρήγοροι, υπάρχει πάρα πολύ στρες. Οπότε χάνεις αυτή την ξεγνιασιά και την ελευθερία. Θεωρώ γενικά μετά αρχίζουν και τα προβλήματα, δεν είσαι ευτυχισμένος. Οπότε δεν γίνεται να είσαι επιτυχημένος. Ναι, και νομίζω ότι αυτό που λες ξεγνιασιά είναι αλληλένδυτο με το να μην σε νοιάζει και να μην σκέφτεσαι όλη την ώρα τι θα πούνε και τι θα κάνουν και τι θα σκέφτονται οι άλλοι για σένα. Τότε είσαι ξέγνιαστος, δεν σε νοιάζει. Είσαι πραγματικά ελεύθερος λοιπόν όταν δεν σε νοιάζει τι λένε γύρω σου. Πολύ απλά νομίζω. Ή γενικά κανένας. Ζήσε τη ζωή σου. Μη σε νοιάζει. Αυτό κάνουμε εμείς. Γενικά, βέβαια, δεν είναι κακό να ακούς γνώμες. Απλά όλα τα φιλτράρεις και διαλέγεις στο τέλος τι είναι το καλύτερο για σένα. Απλά μην επηρεάζεσαι. Ναι, γιατί είναι άλλο μια συμβουλή και άλλο η κριτική. Ή η επιβολή της γνώμης. Και αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Κάνε αυτό. Brainwashing. Τέλος πάντων, υπάρχουν πολλά θέματα που πρέπει να τα αναλύσουμε. Αυτά λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο. Πείτε μας τη γνώμη σας, γράψτε μας σχόλια. Τι θέματα θα θέλατε να ακούσετε από εμάς. Ή κάντε μας ερωτήσεις, γιατί μπορούμε να κάνουμε και ένα Q&A. Ή γενικά, πείτε μας κι εσείς τη γνώμη σας. Δηλαδή, σε αυτό το θέμα, εσείς πώς το βλέπετε. Τι θεωρείτε εσείς πραγματικά επιτυχία. Πραγματικά, δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος θεωρεί κάτι άλλο. Κάντε subscribe αν σας άρεσε το θέμα μας και γενικά το κανάλι μας. Και like φυσικά και προωθήστε το βίντεο σε όποιον θεωρείτε ότι το έχει ανάγκη να το ακούσει. Είμαστε οι Tin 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 Sisters.